Τι γίνεται ρε Μάρια, τι κάνουμε εδώ πάνω σε αυτό το μπλοκ? Είμαστε σε αυτό το μπλοκ επειδή σήμερα θα παίξουμε στο Minecraft One Block. Κατάλαβα, θα γίνω υπτάμενη. Βλέπεις που είμαστε? Α, γυαλί γη, γυαλαμέρι. Δηλαδή άμα το σπάσουμε αυτό πέφτουμε. Α, είναι σαν το χαλί της κακιάς Για μάγισσας. να δούμε. Οπ! Δεν σπάει. Οχ. Α, Ξύλο. έχει μέσα ατελείωτο Ξύλο. επιφάνειες. Το ξύλο. Σπάμε εμείς τώρα. Γιατί τα ξύλα πέφτει. Σπάμε κάτι που είναι στον αέρα. Τώρα θα γίνουμε πήγοι. Ξαναπάμε. Το ξύλο να μην πέσει. Το πήρα. Θα γίνουμε πήγοι τώρα από ουράνι. Όχι. Χάσαμε το ξύλο. Χάσαμε το μπλοκ. Γιατί μας πέφτουν όλα. Δεν μπορούμε. Α, χώμα. Πήραμε ένα χώμα. Τι να το κάνουμε το χώμα στον Δεν αέρα? ξέρω. Στον αέρα. Αυτό λέω κι εγώ. Τι να το κάνουμε. Κάτι να μας τύχει κάτι ωραίο ρε παιδιά. Δεν έχει. Ξέρεις τι, το χώμα ξέρεις που θα το βάλω. Για να έχουμε περισσότερη πλατφόρμα. Να έχουμε 2 blocks. Κατάλαβες. Στον αέρα γίνονται όλα αυτά, έτσι. Είναι σαν το χαλί της κακιάς μάγισσας. Να πήραμε κι άλλο block. Να το εντάξει. βάλουμε έτσι. Θα κάνουμε... Θα κάνουμε μεγάλο έτσι. Όχι μας. Θα είναι τόσο μεγάλο το χαλί που μετά θα το πουλήσει μοιραράκι. Ναι. Γιατί μας πέφτουν. Μας πέφτουν όλα. Να το βάλουμε και εδώ. Έτσι. Ωραία. Έτσι. Αυτό τι είναι. Έπεσε. Πάρ' το. Όχι. Εγώ δεν έχω καταλάβει, παιδί μου. Θα φτιάξουμε κάτι στον αέρα εδώ πέρα. Λίγο έτσι να είναι πιο μεγάλο. Ό,τι μας τυχαίνει βάζουμε. Ναι, αλλά πολύ μεγάλο δεν είναι. Τι μας χρειάζεται? Σαν ούφο θα είναι, σαν εξωγήινο. Να κάνουμε ένα σπιτάκι πάνω στον αέρα. Σαν εξωγήινοι θα είμαστε. Ναι. Σπάμε εδώ πολλά πράγματα. Εγώ δεν έχω καταλάβει τι χτίζουμε στον αέρα. Πέφτουνε. Δεν έχω καταλάβει τι χτίζουμε στον αέρα. Κάτι χτίζουμε έτσι, ό,τι μας πετύχει χτίζουμε. Ναι, αλλά τι ακριβώς θα κάνουμε εκεί? Ξέρω εγώ έτσι. Μα σαν εξωγήινοι, σαν ούφο είμαστε. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να σπάσουμε κι άλλο. Δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει. Ποιο είναι? Αυτό είναι. Ουφ. Δεν θυμάμαι ποιο είναι. Για να θυμόμαστε ποιο είναι. Ναι, Εδώ. Θα βάλω έτσι. σημάδι. Εδώ έτσι σημάδι. Ότι είναι, θυμάμαι ότι είναι εδώ. Όχι, μας έπεσε. Γιατί μας πέφτει. Δεν το πιστεύω. Γιατί είναι... Πού να σταθεί? Μας πέφτουν όλα. Δεν έχει κάπου να σταθεί. Καλά ότι έχουμε μαζέψει. Έτσι να δείχνει εδώ δεξιά ότι είναι αυτό. Βασικό και θέλει πιο πάνω. Έτσι. Έλα. Όχι, γιατί πέφτει. Ωραία. Βάλε έτσι. Ή βασικά κάτω πιο μεγάλο. Δεν πάει πιο μεγάλο. Όπα. Μας έπεσε πάλι. Εσύ, δεν έχω καταλάβει αυτό τι θα μας χρειαστεί. Μάριε, τι θα μας χρειαστεί? Δεν ξέρω εγώ. Θα το μάθουμε. Μα χτίζεις κάτι στον αέρα, τι θα είναι, ένα αέρια πόλη, τι θα φτιάξεις? Δεν ξέρω. Κάτι σαν υπτάμενος δίσκος, σαν ούφο θα είμαστε. Αυτό ψάχνω να βρω. Κάτι ούφα θα είμαστε.
Δεν έχω καταλάβει τι προσπαθείς να κάνεις, παιδιά, έχετε καταλάβει τι προσπαθεί να κάνει. Με βάζει εδώ να κάνω αυτό. Τι δεν μου χρειαστεί αυτό. Πέφτει. Πάντα. Γιατί πέφτουν αυτά που Δεν ξέρω, παιδιά, τι χτίζω εδώ πέρα, συγγνώμη. Number one. Number one. Κάνα τραγουδάκι δεν έχουμε? Τι τραγούδι? Να ακούσουμε λίγη μουσική. Εν τω μεταξύ, γιατί δεν ακούγεται το Minecraft? Γιατί είναι χωρίς μουσική. Δεν είναι χωρίς μουσική. Γιατί? Γιατί δεν μας έχεις βάλει λίγο κανένα άσμα να ακούσουμε? Άσμα. Ναι. Κάτσε να σου βρω άσμα, περίμενε. Για να δούμε τι άσμα έχουμε εδώ. Το άσμα. Βρήκα τι θα σου βάλω, τέλειο. Το καλύτερο. Κανέναν αργυρό θα μου βάλει. Παιδάκια μου, καλά. Α, εμένα έβαλε σε άλλη έκδοση. Κάνεις με τους φίλους σου. Σας τα είπατε, νέα μου, καλά παιδάκια. Α, τώρα θα πάμε για νανάκι, γιατί η ώρα είναι 9. Α, ήταν 9 η ώρα, πήγαινα για νάνη. Γιατί το πρωί έχει σχολείο, γυμναστική και φροντιστήριο. Πω, πολύ κουρασμένα παλικάρια. Πω, στάζει ο υδρότας. Βλέπω πολύ υδρότα. Θα βάλεις κάνα τραγουδάκι, βρε, εμένα έβαλες. Σιγά, να κλείνουν οι συσκευές, να πάμε για νανάκια. Εκεί λέει να κλείσουν οι συσκευές, να πάμε για νανάκια. Εγώ ακούω τη μαμά μου. Για νανάκια. Γεια σου Μαριούλη, καληνύχτα. Goodbye. Ναι, τώρα εδώ δεν είναι η ώρα για ύπνο τώρα. Μωρέ, τι λες, υπάρχει ώρα για ύπνο. Ξέρεις το ωραία που χαλαρώνεις Παρασκευή απόγευμα? Δεν έχεις και σχολείο. Γι' αυτό σου λέω Παρασκευή απόγευμα. Δεν έχεις και δουλειά, δεν έχεις και διάβασμα. Το λούμπι τον έχουν παρατήσει. Τι να κάνω, δεν μπορώ και για το λούμπι. Θυμάσαι την προηγούμενη φορά που... Και κάτι πλυντήρια ασιδέρωτα έχω παρατήσει. Μήπως θα μου τα κάνεις, Μάριε? Θυμάσαι την προηγούμενη φορά που όλο έτσι ήτανε. Θα βάλω το Μάριο, παιδιά, να μου σιδερώσει τα ρούχα. Ήταν σε σούπερ μάρκετ, το λούμπις τι είχε? Να σου πω, θα Είχε βοηθήσεις. σούπερ μάρκετ το Δεν λούμπις. ξέρω, ναι. Αυτό ήταν σπίτι ή κάτι άλλο? Δεν ξέρω, το Buckingham. Έχουμε 8 ντέρτ. Γιατί δεν μου πως ότι έχουμε 8 ντέρτ? Έχουμε ντέρτ πλάν. Λίγη μουσικούλα, κάτι. Εγώ κοντεύω να κοιμηθώ. Θα φάμε copyright. Θα φάμε copyright, τι φαΐ είναι? Όχι! Α, δεν φαγητό. Σου κατεβάζει το βίντεο άμα βάλεις μουσική που δεν είναι δικιά σου. Το YouTube. Ξέρεις τι φαγητό θα φτιάξω αύριο? Κοίτα, Ξέρεις? Φιλού, έχουμε λεφτάκια πολλά. Πού τα βρήκαμε? Να τα. Μάνι. Α, τέτοια ψεύτικα. Κοίτα, μάνι. Αληθινά δεν έχουμε. Μάνι. Να σου πω, Μαρία, ξέρεις τι φαγητό θα φτιάξω αύριο? Όχι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου? Δεν. Είναι ψαράς. Αυτό θα φτιάξω. Ωραίο. Θα τη φας όλη? Εμένα θα μου αφήσεις? Όχι. Τίποτε του μπαμπά? Της γιαγιάς? Τίποτε κανέναν? Αν κατάλαβα. Θα μείνουμε νηστικοί. Ο πατέρας άμα ακούσει ψαρόσπα έτσι θα πει. Α, κατάλαβα, θα είμαστε νηστικοί αύριο. Είναι νύχτα. Θα έρθουν τα ζόμπις. Στο διάστημα. Ναι. Δεν το έχω το Να επεισόδιο. βάλω δύσκολη για να έρθουν ζόμπι. Τι δύσκολη, βρε. Εδώ δεν ξέρω γιατί φτιάχνουμε την εύκολη. Μουσική γιατί δεν έχει όμως. Τέλος. Ήρθαν τα
ζόμπι. Ένα λεπτό να φτιάξουμε τη μουσική. Γιατί δεν έχει μουσική. Μπορώ να πάρω έναν υπνάκο. Τι υπνάκου. Γιατί να πάρεις υπνάκο. Για να αναπαυτώ. Να αναπαυτείς. Αλήθεια λες. Θα έρθουν τα ζόμπις. Σ' αρέσει. Δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς κάνω. Σ' αρέσει το Minecraft. Όχι, αυτό το συγκεκριμένο όχι πολύ. Και τι Minecraft σ' αρέσει. Προτιμούσα το άλλο που κρυβόμουνα. Το κανονικό. Θες να πάμε αυτό. Όχι, τώρα ας κάτσουμε εδώ που είμαστε. Γιατί δεν θα κάτσουμε για πολύ. Ναι. Βασικά πάμε λίγο το κανονικό. Να περάσει κανένα λεπτάκι. Πώς να ονομάσω τον κόσμο. Πώς να τον ονομάσουμε. Τον κόσμο, ποιον κόσμο. Κόσμο Μάμι. Γενικά τον κόσμο. Όχι αυτό. Μάμι. Τον κόσμο γενικά θα τον ονομάσω ό,τι να είναι. Επιβίωση. Πάμε να δούμε τι. Η εποχή είναι του ό,τι να είναι. Πάμε να δούμε τι μας προφυλάζει. Προφυλάσσει. Από τα τέρατα. Τι λες να είναι. Οχ. Απαρέμφατο του ρήματος. Μωρέ, πού να Προφυλάσσω. Θες να δεις ένα ωραίο mod. Κοίτα, βάζεις αυτό, βάζεις και αυτό. Και τώρα ξέρεις τι γίνεται. Κοίτα Minecraft. Σ' αρέσει. Κοίτα από δέντρα. Ωραίο τοπίο. Αου, αου, το χέρι μου. Το πόδι μου. Ουί. Αχ, Σ' αρέσει. θέλω συναρμολόγηση. Εντελώς Εδώ όμως. έχει νεράκια. Ένα ψαράκι να το πιάσουμε. Τι μας χρειάζεται. Να το φάμε. Να το βαράς. Πεθαίνεις, πήγαινε πάνω. Μπα, δεν νομίζω. Τι, έχει πάγο. Ω, και δεν σπάει. Θα πεθάνουμε. Άλλαξε πορεία. Σου είπα άλλαξε πορεία. Πνίγηκε. Ας πάσουμε ξυλαράκι. Να φτιάξουμε crafting table, πώς το λένε. Graphic table. Δεν ξέρω καν, εγώ δεν είμαι του Minecraft. Τι συνταγές λέει. Δεν ξέρω. Μαγειρικής. Ό,τι να είναι. Ναι, μπορείς να φτιάξεις και μαγειρική στο Minecraft. Τετάρτη έχετε σχολείο, Μάρια. Α, όχι! Άντε, free σε βρίσκω. 2 διαγωνίσματα την Τρίτη. Ναι. Έχεις δουλίτσα αύριο. Ναι. Να είμαστε εμείς και εδώ. Κοιτά, εδώ είναι οι συνταγές που μπορούμε να φτιάξουμε. Άμα βάλουμε αυτά, έτσι, όλα, κάνουμε αυτά. Να ρωτήσω κάτι. Ιστορία δεν θα βάλει διαγωνισμό, όλο τεστ θα βάζει. Έτσι την έχει βρει τώρα φέτος. Αφού είμαι πρώτη ενότητα, είμαστε στη δεύτερη. Να το crafting table. Και μετά με αυτό, κάνεις αυτό. Βάζεις sticks, βλέπεις. Και μετά από αυτό κάνεις μια pickaxe που μπορείς να σκάψεις κάτω και να πάρεις
πολλά πράγματα. Να, αυτό που κάναμε σήμερα, βλέπεις. Σήμερα δεν φυτέψαμε. Σήμερα παραφύτεψες. Κοίτα το βλέπεις αυτό. Με αυτό φυτέψαμε σήμερα, έτσι, κοίτα. Με την τζουγκράνα. Τσουγκράνα, έτσι, έτσι. Και εδώ κάτω τι έχει, να μπορείς να σκάψεις. Είχε και φτιάρια και κασμάδες εκεί που Εδώ φυτεύατε. κοίτα, αυτό είναι πέτρα. Μπορείς να την πάρεις, την παίρνεις, την πέτρα. Είδας πέτρη. Πέτρα. Πολύ. Πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Πώς το είπες, πέτρα ξέξαψη και από τον ήλιο ξέξαψη. Για πάμε. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Άσπρη πέτρα δεν θυμάμαι. Ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Για πες, για πες, για πες. Άσπρη πέτρα ξέξαспρη και τον ήλιο ξεξασπρότερη. Α, καλά το πήγες. Πάμε να μαζέψουμε σίδερο. Ο παπάς ο παχής έφαγε παχιά φακή. Ο παπάς ο παχής έφαγε παχιά φακή. Ναι, Α, να το σίδερο παιδί. εδώ. Και εδώ έτσι. Του σκουλικομυρμικό τρύπα. Wow. Όπα! Πλημμυρίζουμε! Πλημμυρίζουμε! Κάπως πρέπει να κλείσουμε το... Α, Άμα γεμίσει μέχρι πάνω θα πνιγούμε. εντάξει, το κλείσαμε, δε. Πάμε να σπάσουμε... Είναι, ξέρεις, σαν τις βάνες του Λούμπι. Ναι, πάμε να σπάσουμε μέχρι κάτω να δούμε τι καλά μας προφυλάσσουν. Στο υπέδαφος που μάθαμε και στη φυσική, Στο κάτω είμαστε. Ω, πόσα μέτρα κάτω. Στυλ μετρό φάση. Μετρό, σκάβουμε μετρό τώρα. Ναι, ναι, είσαι ο μετροπόντικας. Ω, κι άλλο σίδερο. Όπα! Τι ήταν αυτό, άκυρο. Τι μπορεί να είχε εκεί κάτω. Τα πράγματά μου, πού είναι η τρύπα που έσκαψα τώρα, τα πράγματά μας. Κάπου είναι η τρύπα που σκάψαμε. Ναι, μέσα στο νερό δεν είναι. Δεν ξέρω, κάπου ήταν. Κάπου Μα στο νερό που... πρέπει να με βρούμε τον τα πράγματά μας. πάγο. Τώρα που είχαμε σκάψει. Α, ναι, εδώ. Όχι. Καρότο, τι είναι αυτό. Πού είναι. Πού είχαμε σκάψει. Δεν θυμάμαι. Γιατί μας έγινε αυτό τώρα. Ρε, εσύ μέσα από το νερό δεν είχες κάψει. Γιατί μας έγινε αυτό τώρα. Τα πηγαίνουμε πολύ καλά. Τι είχε εκεί. Ωχ. Ζωάκι. Ε, Τι ζωάκι είναι αυτό. γουρούνι είναι. Γουρνάκι χείρος. Το σκοτώνεις, όχι. Ξέρεις πώς γράφεται αυτός ο Το χείρος. σκότω. Ω, πήρες χειρινό να φας. Πώς γράφεται αυτός ο χείρος, ξέρεις. Πώς γράφεται. Με όμικρο γιώτα. Α, το ξέρεις. Είσαι καλός στην ορθογραφία. Ενώ ο χείρος που του πέθανε η γυναίκα... Σπάμε ξύλο τώρα. Τώρα σπάμε ξυλαράκια. Μάμι. Έτσι φαίνεται. Ξαναπάμε πάλι. Αλλά εγώ ρώτησα κάτι και δεν πήρα απάντηση. Speedrun. Speedrun. Τι κάνω. What? Speedrun. Speedrun. Κάνουμε speedrun. Speedrun, κοίτα πώς κάνουμε speedrun.
Θα σκάψουμε κάτω. Εγώ δεν μπορώ, είμαι κουρασμένη. Εμείς Εσύ σκάβουμε. που είσαι σήμερα του σκαψίματος και του φυτέματος. Κάτι πήραμε. Λοιπόν, για να μην πέφτουμε ξανά, θα σκάβουμε και από εδώ. Δεν καταλαβαίνω τι κάνουμε, παιδιά, αλήθεια. Κάνουμε λίγο σίδερο όμως. Δεν καταλαβαίνω τι κάνουμε. Πόσο κάτω έχουμε σκάψει παίζει. Κάρβουνο, τι είναι αυτό. Πού είμαστε? Πού είμαστε ξέρουμε? Μήπως? Στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Κάπου σκάβομαι βλέπω. Κάτι κάνουμε, αλλά εγώ δεν βλέπω τίποτα. Είναι αυτό χρυσό! Βρήκαμε χρυσό. Ωχ. Κάπου είμαστε σε μια σπηλιά. Τι είναι αυτό? Creeper! Τι είναι αυτό? Ωχ. Bro momento. Δεν καταλαβαίνω εκεί τι έχει. Έχει μαμουδιά, υπογειά. Είναι ο Creeper που ανατινάζει. Άμα είναι ο Creeper είναι σοβαρό. Γιατί όχι πάλι? Εγώ σας αφήνω. Λοιπόν, το σταματάμε μέχρι εδώ και την επόμενη φορά θα κάνουμε μια νέα αρχή σε άλλο νέο κόσμο γιατί αυτός μας έχει τρελάνει. Ναι, δεν ήταν και πολύ. Το Λούμπι τον έχουμε αφήσει να κάνει πλακίες του. Ο Λούμπι με τόσες βάνες και με τόσο... Σούπερ μάρκετ. αυτή η ιστορία που έχει εκεί μέσα. Τέλος πάντων, σ' άρεσε το gameplay μας. Ίσταξα, παιδιά μου, καλά. Πάμε να κάνουμε κοιτά skateboard. Κοιτά. Α, Κοιτά. όχι. Εγώ με το... Skateboard! Όχι, για μένα δεν κάνει. Ωχ. Όχι, βούλιαξε, skateball. Ωχ. Βουλιάζουμε. Πάμε να πιάσουμε μερικά ψαράκια πριν κλείσουμε. Έλα εδώ.